Πολλές φορές μπορεί να αναρωτιέται κανείς από πού πηγάζουν οι ήχοι και οι μουσικές. Πώς γίνεται ο κάθε τόπος να έχει τις δικές του νότες. Κι όμως, το τοπίο είναι αυτό που τις γεννά. Εδώ, στα Λευκά Όρη, οι κορφές αγγίζουν τον ουρανό, στείνοντας λεβέντικο χορό και ανάμεσα το φαράγγι της Σαμαριάς τους παίζει τη βροντόλυρα. Τούτος ο τόπος φέγγει από ζωή εδώ και αιώνες. Από τότε που οι πρώτοι κάτοικοι βρήκαν έδαφος και κατοίκησαν στο μέσο του φαραγγιού της Σαμαριάς. Το φαράγγι της Σαμαριάς είναι ο πυρήνας των Λευκών Ωραίων. Είναι αυτό που χωρίζει σε μια νοητή γραμμή βέβαια τα ανατολικά από τα δυτικά Λευκά Όρη. Η καταγωγή μου είναι από τη Σαμαριά, εκεί έζησα τα νεανικά μου χρόνια. 10 σπίτια είχε η Σαμαριά όταν τα έφτασα εγώ. Του παππού μου το σπίτι είναι τώρα ιατρείο στη Σαμαριά. Το φαράγγι λοιπόν είναι ένα θρύλος. Έχει μια ιστορία ανεξάντλητη. Δουλεύαμε μέσα στο φαράγγι κτηνοτροφία, μελισσοκομεία. Είχαμε σοβαρή μελισσοκομεία μέσα στο φαράγγι. Επίσης είχαμε κατσίκια φρουγκιάρικα, ας πούμε, στη μεριά του Πρινιά, τα οποία τα είχαμε για κρέας. Κόβανε πρίνους. Κάνανε καμίνια που παράγανε κάρβουνο, το οποίο τότε το χρησιμοποιούσαν στα καράβια. Βγάζανε από τσιπεύκους τον πίθηκα, το φλοιό του πεύκου, το οποίο το χρησιμοποιούσαν οι αλλιευτές. Χρησιμοποιούσαν τον ποταμό για να κατεβάζουν τους μεγάλους κορμούς την άνοιξη. Τους ρίχνανε στον ποταμό, όταν ο ποταμός καθάριζε και δεν ήταν θολός, σταματούσαν πριν μπουν στη θάλασσα. Και εκεί ερχόταν κάποια καΐκια, το φορτώνανε και τα πιο πολλά πηγαίνανε για ναυπήγηση. Το πεύκο που είναι εκεί στο φαράγγι της Σαμαριάς έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι πιο σκληρό, πάρα πολύ καλό εργάσιμο. Το κυπαρίσι που είναι μέσα στο φαράγγι είναι διαφορετικό. Δεν είναι όπως τα άλλα ένα ίσιο, απλώνει και κάνει πάρα πολλά ξύλα. Από αυτό είχε κτιστεί γνωσός και ηφαιστός. Το αγαθό στο πάραγες. Σου είδε το κρέας, το γάλα, το τυρί, όλα αυτά ας πούμε παράγοντα από αυτά. Υπήρχε ελαιοτριβείο, γινόταν πάρα πολλές εργασίες άλλες, γιατί οι κάτοικοι έκαναν το καψάλισμα των βευκοβελώνων, δηλαδή κάθε χειμώνα οι βευκοβελώνες ήταν κάτω από τα δέντρα, τις καψαλίζανε και έτσι μπορούσε να βγαίνει καινούργιο χορτάρι για να μπορούν να τρώνε τα ζώα που είχαν αυτά τα δικά τους μέσα ή και τα αγρίμια ακόμα που ζούσαν γύρω-γύρω στα βουνά. Νερό παίρνανε από λίγο πιο πάνω από εκεί που το λένε βούρλα και το διχαλώνανε το νερό. Έπαιρνε το μισό το κάτω χωριό και το μισό το πάνω χωριό. Η απέναντι πλευρά δεν είχε νερό. Ήταν μόνο η μια πλευρά. Γι' αυτό είχαν χτίσει και από εκεί και ήταν αιτία το νερό. Η Σαμαριά είναι το μοναδικό φαράγγι στο νομό Χανίων που κατοικήθηκε συστηματικά από τα αρχαία χρόνια σε πολλά σημεία, παρά τις αντιξοότητες και την άγρια φύση του. Τα εφόδια του χειμώνα συνήθως τα παίρνανε από τον κουφό. Δηλαδή μουλάρια 4-5 κομβόι, βγαίνανε στον ομαλό, παίρνανε τη στράτα των μουσούρων, αυτή τη φημισμένη. Μια μέρα να πάνε και μια μέρα να γυρίσουνε. Να
πούμε και για το όνομα της Σαμαριάς. Πολλοί νομίζουν ότι είναι από την Οσία Μαρία την Αιγυπτία. Αλλά οι Σαμαριανοί τη λέγανε Παναγία. Τι είναι λάθος, προέρχεται από την αρχαία λέξη Σάμαρα που θα πει Χάνδαξ. Προϋπήρχε το όνομα Σαμαριά πριν την εκκλησία. Και οι ντόπιοι εκεί δεν τη λέγανε Σαμαριά, τη λέγανε Σάμαρια. Στα γκρεμνά των λευκών ωραίων διαβιεί το αγρίμι, σπάνιο ενδυμικό είδος, το οποίο για αιώνες αποτελεί το σύμβολο της κρητικής λευτεριάς. Το αγρίμι, το κρικρί που λέμε, τα κυνηγούσανε, τα χτυπούσανε για να επιβιώσει ο κόσμος. Τότε λοιπόν το 1935 ένας αδερφός του πατέρα μου έπιασε όλους τους χωριανούς και έτσι πήγε στην εκκλησία και τους έβαλε να ορκιστούν ότι για 5 χρόνια δεν θα σκοτώσουν θηλυκό αγρίμι. Η συμφωνία τηρήθηκε ευλαβικά μέχρι τα δύσκολα χρόνια της κατοχής. Η Σαμαριά αποτελεί αιμοδότη της εθνικής αντίστασης του νομού Χανίων. Στη θέση Ποριά, βορειοανατολικά του οικισμού, το μητάτο των Βίγλιδων τροφοδοτούσε τις δυνάμεις του Ελλάς, προσφέροντας παράλληλα καταφύγιο στους λαϊκούς αγωνιστές. Την περίοδο του εμφυλίου, στο Φαράγγι δόθηκε η σκληρότερη και αιματηρότερη μάχη της περιοχής. Οι μαχητές του Δημοκρατικού Στρατού, που δεν ξεπερνούσαν τους 150, πολέμησαν 4 μέρες με ηρωισμό, κυκλωμένοι από κυβερνητικά στρατιωτικά τμήματα, που μαζί με τους παρακρατικούς αριθμούσαν 3.000 άνδρες, υποστηριζόμενους από την αεροπορία. Χάρη στην συνείδηση και την αυταπάρνηση του Γιάννη Βίγλη, οι 104 κατάφεραν να διαφύγουν από δύσκολα περάσματα στις κορυφές των Λευκών Ωραίων. Σαμαριά μαζευτήκαν όλοι οι αντάρτες που ήταν κυνηγημένοι από τους χωροφύλακες και από τα ΤΕΑ, τα τάγματα ασφαλείας. Πήγανε στη Σαμαριά, ένοπλοι ήταν, αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν αντίσταση διότι δεν είχαν ούτε να φάνε. Ένας αδερφός του πατέρα μου τους έβγαλε από ένα πέρασμα από εκεί και τους πήγε στο Σέλινο, στην άλλη επαρχία, και τους έσωσε. Το 1962 αποφασίζεται η ίδρυση του Εθνικού Δρυμού. Ως Εθνικός Δρυμός ορίζεται ένα οικοσύστημα ιδιαίτερου φυσικού κάλους, το οποίο πρέπει να μένει ανεπηρέαστο από οποιαδήποτε ανθρώπινη παρέμβαση. Έτσι αποφασίζεται να απαλωτριωθεί το σύνολο των περιουσιών των κατοίκων. Ύστερα τους δόθηκαν εκτάσεις σε παρακείμενες περιοχές. Έγινε Εθνικός Δρυμός για την προστασία του αγριμιού, του κρητικού εγάγρου. Για μένα είναι λάθος που διώξανε τον κόσμο από μέσα, διότι ο κόσμος έκανε διαχείριση στο μέρος για να κάνει καλό βοσκοτόπι, το οποίο εκμεταλλευόταν και τα αγρίμια. Τώρα τα αγρίμια στη Σαμαριά μέσα πεινάνε. Ο κόσμος στερημένος και στριμωμένος από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον εμφύλιο. Άκουσε ότι γίνονται οι απαλωτριώσεις, θα γίνει το Φαράγγι, θα μας φέρουν ένα τζουβάλι, ένα σακί παράδες το καθενός και τα ανθρώπους αυτούς φύγανε, πετάξανε. Εκεί που πήγανε, πώς θα ζήσουνε, χωρίς σπίτι, χωρίς στέγαση. Η πολιτεία δεν είχε υποχρέωση να τους στεγάσει αυτούς τους ανθρώπους. Δεν έγινε πλούσιο το Φαράγγι από το Δρυμό. Εμένα αν με ρωτήσεις, τώρα το μετανιώνω. Γιατί να το πουλήσω, του πατέρα μου την περιουσία. Με την ανακήρυξη του Φαραγγιού σε Δρυμό, αυξήθηκε άμεσα το τουριστικό ενδιαφέρον. Σταδιακά, ο τόπος καθιερώθηκε ως τουριστική ατραξιόν του νομού Χανίων. Το 1989, η κυβέρνηση αποφάσισε την θέσπιση εισιτηρίου. Πάνω στο Φαράγγι της Σαμαριάς και στη πλάτη των ανθρώπων εκεί πέρα έχει στηθεί ένα γαϊτανάκι προμηθειών και κόστους. Υπάρχει ένα εμπορικό πλαίσιο, το οποίο είναι από τα λεωφορεία. Αυτοί αποκομίζουν το περισσότερο κέρδος. Λεωφορεία, καραβάκι, κάνει αυτό το κύκλο, ας πούμε.
φαράγγι της Σαμαριάς είναι ακριβό για κάποιον οικογενειάρχη. Έχω, ας πούμε, από την τοπική κοινωνία, το να πάρει, ας πούμε, τα παιδιά του και να πρέπει να κινηθεί στο χώρο, να κάνει τη διαδρομή, η οποία είναι πανέμορφη, δεν το συζητάμε, αλλά να καταναλώσει, ας πούμε, στην Αγία Ρουμέλη, συν τα έξοδα της διαδρομής και του καραβιού, είναι αποτρεπτικό για κάποιον. 7,5-8 ευρώ νομίζω είναι το λεωφορείο. Επί 2 για να γυρίσεις από Σφακιά ή από Σούγια, αμέσως είναι 15 ευρώ το άτομο μόνο το λεωφορείο και 15 το καραβάκι 30. Οπότε αν έχεις μια οικογένεια τετραμελή ή πενταμελή, είναι 3-5-15, 150 ευρώ. Χωρίς να πιεις το νερό. Ένας άνθρωπος που είναι εργαζόμενος το σκέφτεται αυτό το πράγμα. Παράλληλα δημιουργείται και ένας κύκλος εξάρτησης. Στη νότια έξοδο του Φαραγγιού βρίσκεται το χωριό της Αγίας Ρουμέλης, ίσως το τελευταίο κατοικήσιμο χωριό της Ελλάδας χωρίς οδική πρόσβαση. Η οποιαδήποτε συγκοινωνία γίνεται παράκτια προς τα Σφακιά, την Παλαιόχώρα και τη Σούγια. Ναι, η αλήθεια είναι ότι πληρώνουμε τα πάντα σαν δημότες εδώ πέρα, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε τις άξιες ζωή με τους υπόλοιπους πολίτες της χώρας, τους υπόλοιπους δημότες. Και αυτό το λέω γιατί πιο πολύ από ιατρικής πλευράς. Όταν προκύψει κάτι ιατρικό, δεν έχουμε μεγάλο θέμα, ειδικά το χειμώνα, όταν έχει κακοκαιρία. Το ζητούμενο της Αγίας Ρουμέλης είναι ένα λιμάνι ή ένας δρόμος. Η πολιτεία δεν θέλει, γιατί θα χαλάσει το φυσικό τοπίο. Δεν θέλει να φέρει δρόμο. Ένα λιμάνι όμως στην Αγία Ρουμέλη θα δώσει μεγάλη ζωή στον κόσμο, βέβαια. Οι ντόπιοι εκεί όλοι οι πανψηφοί θέλουν ένα δρόμο. Να μπορούν η περιουσία τους το χειμώνα, ας πούμε, να μπορεί να την επισκεφτεί την ίδια μέρα και να φύγει. Τώρα πας με το καραβάκι. Πας και δεν ξέρεις αν θα φύγεις. Μπορεί να φύγεις σε μια εβδομάδα. Το μόνο μεγάλο έργο που έχει γίνει στον τόπο μου εδώ πέρα στην Αγία Ρουμέλη, που θα πω ότι ήταν μεγάλο έργο, όταν ήρθε το ρεύμα το ηλεκτρικό από τα Χανιά το 1987. Από τότε σκέφτεται δεν έχει γίνει κανένα αξιόλογο έργο μεγάλο από την πολιτεία προς το μέρος εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ, στην Αγία Ρουμέλη από το 1990 έχει ξεκινήσει να γίνει λιμάνι και μετά που αλλάζει, κάθε φορά που αλλάζει η κυβέρνηση, το σταματούν για κάποιο λόγο. Ακόμα δεν έχει γίνει. Ο εθνικός δρυμός της Σαμαριάς είναι επισκέψιμος από τα μέσα της Άνοιξης έως τα μέσα του φθινοπόρου, καθώς τον χειμώνα ο ποταμός υπερχειλίζει και σημειώνονται κατουλιστήσεις. Κατά την περίοδο λειτουργίας του, όταν προβλέπονται επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα, κλείνει για την ασφάλεια των επισκεπτών. Παρ' όλα αυτά, έχει πάψει να διαχειρίζεται ως φυσικό οικοσύστημα και αντιμετωπίζεται μόνο ως πηγή κέρδους. Ως φυσικό επακόλουθο, δεν μπορεί να οργανωθεί σωστά η ασφάλεια των επισκεπτών που το διαβαίνουν, αφού η διοίκηση γίνεται σε θεωρητικό επίπεδο από τα γραφεία του Οργανισμού Φυσικού Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής, του ΟΦΙΠΕΚΑ, στην Αθήνα. Έτσι, στις 18 Σεπτεμβρίου 2024, αγνοήθηκαν τα προγνωστικά καιρού και μια 30χρονη τουρίστρια τραυματίστηκε θανάσιμα, παρά το γεγονός ότι πλήρωσε εισιτήριο. Πάρθηκε απόφαση το Φαράγγι να ανοίξει, παρόλο που υπήρχαν και προγνωστικά, μπήκαν μέσα 1.200 άτομα. Κατά τις 1 η ώρα άνοιξαν οι ουρανοί, άρχισαν να πέφτουν πέτρες παντού. Προφανώς αυτό οδήγησε στον θάνατο μιας νέας κοπέλας, από πτώση βράχου, από σπάσιμο ξύλου, τέλος πάντων από μια κατάσταση η οποία ήταν εκτός ελέγχου. Και ήταν δεδομένο ότι θα βγει εκτός ελέγχου όταν έχεις για προσωπικό 20 άτομα μέσα στη μέρα κατά μήκος, σε όλο το μήκος του Φαραγγιού και 1.200 ανθρώπους μέσα. Συμβαίνουν πολλά καρδιακά επεισόδια, δηλαδή άνθρωποι που έχουν κάνει εγχείρηση, που έχουν καρδιακά προβλήματα, που δεν το λένε όταν μπαίνουν μέσα στο Φαράγγι και μετά δεν μπορούν να το βγάλουν. Και άλλους τους φορτώνουν στα μουλάρια, άλλοι μένουν εκεί. Το Φαράγγι της Σαμαριάς, όπως και όλα τα φαράγγια, όλη η φύση είναι ζωντανός οργανισμός. Βγαίνουν αυτοφυή δέντρα ψηλότερα, μεγαλώνουν ρίζες από τα δέντρα. Γι' αυτό λοιπόν πάντα θα ελοχεύει κίνδυνος ή διάφοροι κίνδυνοι. Πέτρα να πέσει δεν απαγορεύεται. Είναι Φαράγγι, από τις 12 μέχρι τη 1 τα αγρίμια σηκώνονται και κάνουν το σαλεμό το λεγόμενο.
Δηλαδή κατουράει και πάει και βόσκεται μια ώρα και μετά ξαναξαπλώνει. Τότε μπορεί να ρίξει μια πέτρα, είναι πιο επικίνδυνη ώρα. Για να λιγοστέψουμε τον κίνδυνο, πρέπει να τηρήσουμε κάποιες διαδικασίες. Ένα μέτρο θα ήταν η σωστή ενημέρωση και ειδικά από τα ταξιδιωτικά γραφεία ένα όριο στο ποιος μπαίνει μέσα. Ένας υπέρβαρος για μένα απαγορεύεται να μπει να περπατήσει αυτή τη διαδρομή. Γιατί πέρα από το ότι είναι επικίνδυνο, αυξάνεται η επικινδυνότητα για τον ίδιο, αυξάνεται και για μας, γιατί η διάσωση ενός τέτοιου ανθρώπου είναι σχεδόν ανέφικτη, ηλικιωμένη. Άλλο ένα όριο το οποίο πρέπει να μπει. Ένας 70χρονος άνθρωπος και έχει πολύ περισσότερες πιθανότητες να του συμβεί κάτι και να είναι και πιο σοβαρό. Κανονικά υπάρχει κανονισμός, ο οποίος όμως δεν εφαρμόζεται. Πρέπει ο πεζοπόρος να έχει τα κατάλληλα παπούτσια. Είναι πάρα πολύ σοβαρό να μπορεί να χρειαστεί να πάει πιο γρήγορα σε κάποια σημεία και να φορεί το κατάλληλο υπόδημα. Δεν μπορεί να πηγαίνει κανείς με σαγιονάρες ή με παντόφλες. Γιατί αν θα χρειαστεί να πάει κάπου πιο γρήγορα, είναι πολύ δύσκολο να γίνει αυτό. Αυτό θα μπορούσε να το αποφύγουμε πολύ εύκολα όταν στην είσοδο υπάρχει άνθρωπος ευγενέστατος, ο οποίος του λέει δεν μπορείτε να περάσετε με αυτά τα παπούτσια. Θα πρέπει να γίνει πιο αυστηροποιημένος λιγάκι ο κανονισμός, ώστε οι επισκέπτες, ας πούμε, να μπορέσουν να ευχαριστηθούν το φαράγγι. Δηλαδή κάποιος που δεν είναι προετοιμασμένος για αυτά. Δυστυχώς πέφτει μεγάλο βάρος πάνω μας, σε όλους τους επόπτες, ας πούμε, και στο ιατρικό προσωπικό, να αντιμετωπίσουμε καταστάσεις οι οποίες επί της ουσίας δεν θα έπρεπε να υπήρχαν. Μία φορά θα συμβεί το κακό, αλλά μετά όλους θα μας κυνηγάει, είτε συναισθηματικά, είτε νομικά. Εμείς εδώ δεν έχουμε καμία νομική κάλυψη. Υπάρχουν αρκετά παιδιά που εργάζονται χρόνια και χρόνια και πιστεύω ότι είναι ψυχή του φαραγγιού και η κατά κάποιο τρόπο εύρυθμη λειτουργία του οφείλεται κατά 100% σε αυτούς. Γνώστες, πραγματικοί γνώστες, ας πούμε, των καταστάσεων που δημιουργούνται και άμεσα λύση για τα προβλήματα. Αλλά δεν γίνεται να στηρίζονται μόνο στο φιλότιμο του καθενός. Πρέπει να γίνεται και κάτι παραπάνω. Μετά το δυστύχημα, η πολιτική κλεισίματος του φαραγγιού πέρασε στο άλλο άκρο. Το φαράγγι κλείνει με το παραμικρό, χωρίς να υπάρχει ουσιαστικός λόγος, όπως τα ακραία καιρικά φαινόμενα ή ο καύσωνας. Θα μπορούσε κανείς να πει πως είναι σαν την πολιτική που ακολουθείται σε μια δασική πυρκαγιά. Εκενώστε για να μην χρεωθούμε νεκρούς ή τραυματίες. Η Αγία Ρουμέλη, που εξαρτάται άμεσα από το φαράγγι, έχει ως επιτοπλίστων ντόπιο πληθυσμό μελισσοκόμων, κτηνοτρόφων και ψαράδων. Την περίοδο λειτουργίας του φαραγγιού διατηρούν μικρές οικογενειακές τουριστικές επιχειρήσεις. Όταν το φαράγγι μένει χωρίς λόγο κλειστό, οι άνθρωποι αυτοί πλήττονται σε μεγάλο βαθμό. Δεν έχουμε άλλο πόρο εδώ πέρα. Αν δεν δουλέψει το φαράγγι, δεν δουλεύουμε κι εμείς. Και είμαστε γύρω στις 80 οικογένειες. Και σήμερα αυτοί που διεκούνε δεν λαβαίνουν υπόψη τους ότι είναι βουνό. Και δεν έχει ποτέ κάποιος από αυτούς έρθει, ας πούμε, σε επαφή με τους ανθρώπους εκεί που εξαρτούνται από αυτό το μέρος και που ξέρουν περισσότερα, να κάνουν μια συζήτηση. Και κάτι μπορεί να μαθαίνουν από αυτό. Πάντα ρωτούν τις αρχές, οι οποίοι είναι, συγγνώμη κιόλας, άσχετοι. Και το έχουν δώσει εργολάβο και το δουλεύει υπό την επιτήρηση του ΦΠΚ στην Αθήνα. Επίσης, το φαράγγι της Αμαριάς δεν μπορεί να διοικηθεί από την Αθήνα. Θέλει κάποιους τοπικούς εδώ στα Χανιά. Πράγμα που δεν ισχύει τώρα με τον ΦΠΚ. Θα έπρεπε να υπάρχει δελτίο καιρού, θα έπρεπε δηλαδή να υπάρχουν μετεωρολόγοι οι οποίοι να αναλύουν μοντέλα και να ξέρουν δηλαδή στην παλάμη τους την παραμικρή συνθήκη του καιρού. Τώρα αυτή τη στιγμή τι γίνεται? Βλέπουν ένα βοριά, ας το πούμε έτσι, από την Αθήνα δίνεται εντολή να κλείσει το φαράγγι. Αυτό είναι απαράδεκτο. Εν τω μεταξύ, τα διαχειριστικά προβλήματα πληθαίνουν. Η διαχείριση γινόταν από τη δασική υπηρεσία, μια υπηρεσία που στο πλαίσιο της πολιτικής των ιδιωτικοποιήσεων υποβαθμίζεται σκόπιμα. Από το 2022, ο ΦΠΚ διατηρεί την εποπτεία της επισκεψιμότητας και την διαχείριση ίσπραξης του εισιτηρίου, αναθέτοντας όλες τις υπόλοιπες εργασίες σε ιδιώτες εργολάβους. Παρά την δίθεν αναβάθμιση στη λειτουργία του, οι προσλήψεις καθυστερούν ακόμα. Οι εργολάβοι προσλαμβάνουν ανθρώπους σεζόν για 5-6 μήνες, οι οποίοι δεν είναι και καλοπληρωμένοι. Κανονικά θα έπρεπε να προσλαμβάνονται μόνιμοι υπάλληλοι
από το δασαρχείο, οι οποίοι να έχουν εντοπιότητα, να ξέρουν τα βουνά. Το Φαράγγι πρέπει να το διοικούν άνθρωποι που είναι ειδικοί με τα δάση και με τα βουνά. Με το δασαρχείο ήταν πάρα πολύ καλύτερα. Οι παλιοί δασάρχες πρώτα συνεννοούνταν με τους ανθρώπους του χωριού. Από εκεί μαθαίνανε. Ερχόταν μια-δυο φορές το χρόνο να κάνουν κουβέντα πώς πρέπει, κατά τη γνώμη σου. Πώς πρέπει να γίνει αυτό το μονοπάτι, πώς το κάνανε οι παλιότεροι. Ο ΟΦΙΠΕΚΑ είναι ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, εποπτευόμενο από το δημόσιο. Ιδρύθηκε το 2020 με στόχο την προώθηση της επιχειρηματικότητας και της ιδιωτικοποίησης δασικών οικοσυστημάτων. Μετά το δυστύχημα του 2024, αύξησε την τιμή του εισιτηρίου από τα 5 στα 10 ευρώ, για να βελτιώσει την ασφάλεια και τις υποδομές. Το 2025, σε συνεργασία με τον Δήμο Αγίου Βασιλείου Ρεθύμνης, θέσπισε εισιτήριο εισόδου στο γειτονικό Φαράγγι του Κουρταλιώτη. Διαβάζουμε στο δελτίο τύπου που δημοσίευσε στην επίσημη ιστοσελίδα του τον Μάιο του 2025 πως η προγραμματική σύμβαση που έχει υπογράψει η Δημοτική Αρχή Αγίου Βασιλείου με τον ΟΦΙΠΕΚΑ θεωρείται πρωτοποριακή για τα ελληνικά δεδομένα και αναμένεται να εφαρμοστεί και σε άλλες περιοχές στην Ελλάδα. Εδώ προκύπτει ένα ερώτημα. Οι πολίτες της χώρας, πλην των εφοπλιστών που δεν φορολογούνται, μέσα σε όλα πληρώνουν με τη φορολογία τους και για τη συντήρηση των δασών. Γιατί θα πρέπει να πληρώνουν παραπάνω για να μπορέσουν να τα επισκεφθούν? Βέβαια, αυτά τα χρήματα μόνο στην προστασία των δασών δεν πηγαίνουν, αν κρίνουμε από τα κάμενα στρέμματα που μετράμε κάθε χρόνο. Είναι κάτι σαν τα διόδια. Οι πολίτες κάθε χρόνο πληρώνουν τέλη κυκλοφορίας για την υποτιθέμενη συντήρηση του οδικού δικτύου. Παρ' όλα αυτά, σε κάθε τους ταξίδι αναγκάζονται να καταβάλουν υπέρογκα ποσά στους ιδιώτες διαχειριστές των αυτοκινητοδρόμων. Άραγε πώς αξιοποιούνται αυτά τα έσοδα? Μήπως κάτι παρόμοιο συμβαίνει και με το εισιτήριο στα δάση? Τώρα όσο και το εισιτήριο, εντάξει, θα μπορούσε να είναι δωρεάν. Δεν είναι δωρεάν, το έχουν πάει 10 ευρώ, αλλά τα προβλήματα υπάρχουν όμως. Καταρχήν το Φαράγγι μέσα χρειάζεται πολλές εργασίες. Ό,τι έργο και να γίνει μέσα στο Φαράγγι γίνεται με το σταγονόμετρο. Γίνεται και το εξής παράξενο. Όταν μπει κάποιος από πάνω, ας πούμε, και πάει 500 μέτρα, που είναι μια εξέδρα, πληρώνει το ίδιο σαν αυτό που θα περάσει το Φαράγγι. Από την κάτω μεριά τώρα, άμα θέλει να πάει μόνο μέχρι τις πόρτες, πάλι πληρώνει το ίδιο εισιτήριο. 100% να λειτουργεί με κρατικά έξοδα. Στο κάτω-κάτω φύση είναι και το πιο σημαντικό είναι να φέρεις τους ανθρώπους σε επαφή με τη φύση, να αναπτύξεις μια οικολογική συνείδηση, ας πούμε, στον καθένα. Σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα βουνά μετατρέπονται σε εμπόρευμα για τα κέρδη των λίγων, ακόμη και αν αυτό οδηγεί στην καταστροφή τους. Το θαύμα του τουρισμού, που μετατρέπει τους εργαζόμενους σε σκλάβους των πολυεθνικών, επεκτείνεται στα δάση. Το μοντέλο Σαμαριά, σύμφωνα με επίσημες εξαγγελίες, σχεδιάζεται να εφαρμοστεί στην Πάρνηθα και στον Όλυμπο. Αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο. Η Πάρνηθα είναι το τελευταίο καταφύγιο για να πάει ένας κόσμος από την Αθήνα να πάρει λίγο οξυγόνο. Αυτό πρέπει να προστατευτεί ως κόρηνο οφθαλμού και όχι να γίνει τσίρκο. Για τον Όλυμπο δεν το συζητάμε. Δεν νομίζω ότι το εισιτήριο είναι λύση του προβλήματος και της διαχείρισης του βουνού. Νομίζω ότι είναι επιπλέον πρόβλημα. Το Φαράγγι της Σαμαριάς, αυτός ο υπέροχος φυσικός πλούτος, κινδυνεύει να δοθεί εξ ολοκλήρου σε ιδιώτη, αφού ο διαχειριστής του, ο ΟΦΙΠΕΚΑ, το παρουσιάζει σαν ζημιογόνο, λέγοντας ότι τα εισιτήρια δεν φέρνουν αρκετά έσοδα για τις απαραίτητες παρεμβάσεις. Αν κρίνουμε τι συμβαίνει και με άλλα κοινωνικά αγαθά, όπως η συγκοινωνία, η παιδεία, η υγεία και η ενέργεια που έχουν παραχωρηθεί σε ιδιώτες, τα αποτελέσματα είναι τραγικά. Η φύση και η θάλασσα και το βουνό και η αναψυχή γενικά, ο αθλητισμός, όλα αυτά είναι δημόσια αγαθά. Και σαν τέτοια πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε και πρέπει να το καταλάβουμε αυτό και να το διεκδικούμε καθημερινά, γιατί δεν είναι δεδομένο. Κινδυνεύει αυτό το πράγμα, αυτή η ελευθερία. Το εισιτήριο στα βουνά είναι μια πολιτική που χρεώνει τον κόσμο για μια στοιχειώδη ανάγκη του, την επαφή με το περιβάλλον. Είναι στο χέρι του ελληνικού λαού, οργανωμένα, να αποτρέψει οποιαδήποτε κίνηση εμπορευματοποίησης των βουνών, απαιτώντας τη
την ουσιαστική προστασία τους.